Προσοχή! Από τέλη Μαρτίου και έπειτα μπορείς να φυτέψεις τα λαχανικά και τα μικρά σπορόφυτα που επιθυμείς. Εγώ φυσικά είμαι εδώ για να σε κατευθύνω με τις κατάλληλες συμβουλές. Οι ανοιξιάτικες καλλιέργειες, όπως είναι φυσικό, λατρεύουν την ηλιοφάνεια. Ντομάτες, πιπεριές, μελιτζάνες, κολοκύθια είναι μερικά παραδείγματα τα οποία σε γόνιμο και καλά στραγγιζόμενο έδαφος μπορούν να αναπτυχθούν ομαλά με το κατάλληλο πότισμα. Προσοχή πολύ στη σπατάλη νερού. Τα παραγωγικά φυτά έχουν μεγάλες ανάγκες σε νερό, το οποίο φυσικά μας λείπει. Γι' αυτό είναι προτιμότερο να ποτίζουμε στοχευμένα με σωλήνες άθρευσης και αυτοματισμούς ελεγχόμενου ποτίσματος, για να αποφεύγουμε τις σπατάλες νερού. Εννοείται ότι χρειάζονται και οι κατάλληλες ενισχύσεις του εδάφους, προσθέτοντας τις κατάλληλες οργανικές ύλες, όπως είναι η κοπριά. Προσοχή! Η απόσταση μεταξύ τους πρέπει να είναι συγκεκριμένη, ώστε να μπορούν τα φυτά να παίρνουν τον κατάλληλο αέρα και φως, αλλά και να αναπτυχθούν χωρίς να έχουν κανένα απολύτως πρόβλημα εξάπλωσης. Τέλος, για να προστατεύσεις τα φυτά από ασθένειες, μπορείς είτε να ποτίζεις στη ρίζα και όχι στα φύλλα για να γλιτώσεις από μυκητίαση, είτε να αλλάζεις κάθε χρόνο τη θέση των φυτών σου για προστασία από διάφορες παθογένειες. Εσύ ξέρεις να φυτεύεις σωστά τα λαχανικά σου? Γράψε μας στα σχόλια.